Εδώ έχουμε την επισκευάσιμη κεφαλή. Ξεκινάμε, ξεβιδώνουμε το uppercut με ένα κατσαβίδι τύπου σταυρό. Ξεβιδώνουμε το βιδάκι εδώ πέρα στο πλάι και βλέπουμε τους πόλους του ατμοποιητή. Ξεβιδώνουμε λίγο τα βιδάκια και το αφήνουμε σε αναμονή. Για να στρίψουμε την αντίστασή μας, τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι σύρμα με αντίσταση. Στη συγκεκριμένη περίπτωση θα χρησιμοποιήσω Kanthal 025 και απορροφητικό υλικό, που στη συγκεκριμένη περίπτωση θα χρησιμοποιήσω Fiber Freak Original νούμερο 2. Τα εργαλεία που θα χρειαστούμε είναι ένας πυρήνας και ένα σταυροκατσάβιδο. Παίρνουμε το σύρμα, ξετυλίγουμε, με το κατσαβίδι λίγο το ισιώνουμε και πάμε να ετοιμάσουμε την αντίστασή μας. Κρατάμε κόντρα με το δάχτυλο στον πυρήνα και ξεκινάμε. Ανάλογα με την αντίσταση που θέλουμε να βγάλουμε, τόσες σπήρες θα κάνουμε. Ο πυρήνας είναι στα 2,5 χιλιοστά. Για να βγει μια αντίσταση περίπου στο 1,5 ohm θα χρειαστούμε 5 σπήρες. Ξεκινάμε. 1, 2, 3, 4, 5 σπήρες. Αφού ολοκληρώσουμε το στρίψιμο της αντίστασης, τις φύγουμε λίγο στον πυρήνα ώστε οι σπήρες να έρθουν κοντά η μία με την άλλη και τεντώνουμε τα δύο άκρα της αντίστασης. Η αντίστασή μας είναι έτοιμη. Εν συνεχεία παίρνουμε το επισκευάσιμο μέρος και τοποθετούμε την αντίσταση στους πόλους. Εν συνεχεία, χρησιμοποιώντας τον πυρήνα, φέρνουμε την αντίσταση όσο το δυνατόν στο κέντρο της τρύπας αερισμού του ατμοποιητή. Στη συνέχεια κόβουμε τα σύρματα, μη χρησιμοποιώντας κάποιο εργαλείο, αλλά με κινήσεις πάνω κάτω κυκλικές, ώστε εάν η αντίσταση δεν έχει βιδωθεί σωστά σε έναν από τους δύο πόλους, να το καταλάβουμε και να τη σφίξουμε καλύτερα. Η αντίστασή μας είναι έτοιμη. Αυτό που πρέπει να προσέξουμε είναι πουθενά το σύρμα ή οι σπήρες να μην ακουμπάνε στο μεταλλικό σημείο του ατμοποιητή, διότι θα μας κάνει βραχικύκλωμα. Αυτό μπορούμε να το διορθώσουμε ξανά με τον πυρήνα. Πάμε να βάλουμε το απορροφητικό υλικό. Το απορροφητικό υλικό συνήθως είναι σε patch. Μπορούμε να κάνουμε το εξής. Κόβουμε ένα κομμάτι περίπου μισό χιλιοστό περισσότερο από τον άξονα που χρησιμοποιήσαμε. Στη συγκεκριμένη περίπτωση χρησιμοποιήσαμε 2,5 χιλιοστά άξονα, θα κόψουμε ένα κομμάτι γύρω στα 3 χιλιοστά. Αφού το ολοκληρώσουμε, για να μας βοηθήσει στο να το περάσουμε, το κόβουμε διαγώνια στη μία άκρη και το στρίβουμε ώστε να περάσει από την αντίσταση.
Έτσι. Εν συνεχεία το περνάμε στην αντίσταση. Βοηθάμε σπρώχνοντας και τραβώντας. Το βαμβάκι δεν πρέπει να περνάει ούτε πολύ σφιχτά ούτε πολύ χαλαρά. Αφού βάλουμε το βαμβάκι μπορούμε να δούμε αν οι σπήρες μας εισαπέχουν. Αν δεν εισαπέχουν, με ένα μικρό κατσαβίδι μπορούμε να τις φτιάξουμε. Είμαστε πολύ καλά. Εν συνεχεία παίρνουμε το tube και αφού σηκώσουμε πάνω το απορροφητικό υλικό, το τοποθετούμε ξανά στη θέση του. Σφίγγουμε την πλαϊνή βιδούλα και όπως απέχει το βαμβάκι το κόβουμε περίπου 3 με 4 χιλιοστά πάνω από την κορυφή. Εν συνεχεία με ένα κατσαβίδι τοποθετούμε το βαμβάκι με τέτοιο τρόπο ώστε να καλύψει όλο το deck του ατμοποιητή. Και λίγο σπρώχνουμε ώστε να βγει μια πολύ μικρή ποσότητα απορροφητικού υλικού από τις τρύπες τροφοδοσίας. Είναι έτοιμο. Πάμε να δούμε τι αντίσταση κάναμε. Η αντίσταση βγήκε στο 0,6 ohm. Είναι μια τυπική αντίσταση, ο πυρήνας είναι 2,5 με αποτέλεσμα το βαμβάκι να μην πνίγεται και να κυκλοφορεί εύκολα το υγρό στο απορροφητικό υλικό. Εν συνεχεία τοποθετούμε το upper cap πριν κάνουμε οτιδήποτε με ρεύμα, διαβρέχουμε με υγρό αναπλήρωσης τις τρύπες τροφοδοσίας και από πάνω και είναι έτοιμος για άτμιση.